Μιχάλη, στο παίχτη πήγαινε πίσω. Ωραία. Πήγαινε στην παλιά. Μπράβο ρε Μιχάλη. Ρε το αλλάζει. Σήμερα παίζει καλά, άλλες ώρες. Άλλες φορές κάνει, πηγαίνει από εδώ, πηγαίνει από εκεί. Πίσω, Γιάννη πίσω σου είναι. Μπράβο. Εγώ έχω και άλλα δύο. Έχω και βράδυ αλφα και με τα ίδια παπούτσια. Τι θες να πεις τώρα. Με τα ίδια. Πίσω σου είναι Μιχάλη. Χαλάσαν τα Διώξε άλλα. βρε. Μπράβο Γιάννη. Διώχνουμε και όχι τριπλά. Μιχάλη ποιο μιλάς. Ένα. Αποστόλη. Μουσκε μας βλέπω και. Ένα. Εδώ, βράζουμε, κοίτα εδώ, κάνουμε ατμούς. Είναι ζεστή. Πλάγιο είναι. Ο Νεκτάριος το κάνει. Μιχάλη, ανέβα με τον Αποστόλη. Πάσα. Πάσα, Μιχάλη. Εγώ να σου δώσω μία κάρτα δικιά μου. Σπίλους να τους αφαιρέσω. Έλα, Αποστόλη! Μπράβο, Μιχάλη. Εσύ Παρασκευή. Απειλάκουλα. Εμένα μου έχει βγει πολύ λαρανιά. Τη Δευτέρα. Μετά δεν έχω κάνει τις μαλακές. Έλα, Νεκτάρι, ε. Μία μόνο. Φόρμα. Μη πες, Γιάννη. Μπράβο, μπράβο, Νεκτάρι. Έλα, τι δίνει. Γιάννη, πήγαινε πίσω, Γιάννη, πίσω. Νεκτάρι, στο παίχτη. Στο παίχτη, στο παίχτη. Εγώ πρέπει να είναι λάκι και μπρουβάκι. Εντάξει, η μπλούζα ήταν της μπάλιας. Δεν πειράζει, μπράβο, πάμε. Μπράβο, Πολύ παιδιά. ωραία. Πάμε, πάμε, πάμε. Δεν πειράζει λίγο. Ένα λάκι είναι. Ωραία, πάμε. Δεν τρως εσύ. 3-1 είναι. Δύο γκολ. Αλήθεια εδώ. Ένα γκολ έχω και ένα Μιχάλη. Δεν μετράτε κύριε Πέτρο. Χέρι. Χέρι είναι, ο Γιάννης το κέρδισε. Έλα Γιάννη. Μιχάλη, δοκάρι. Γιάννη. Αποστόλη, δοκάρι. Καλό. Επιπλέει το δικό μου. Κοίτα πως βάζω σαπουνάδα. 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 Κύριε, σε πόσα λεπτά μπαίνουμε. 2. Γίνα Γιάννη. Φάουλ είναι. Φάουλ είναι. Γιάννη εσύ. Αποστόλη ανέβα. Σημάδεψε δεύτερο Γιάννη. Στο Μιχάλη. Κόρνερ είναι. Πάμε. Ο Αποστόλης με τον Γιάννη το κάνουν. Ρε Αποστόλη δεν ακούτε. Αποστόλη. Εσύ με τον Γιάννη είπαμε. Πίσω, πίσω, γρήγορα. Τι βγαίνουν, ο Γιάννης με τον... Ο Γιάννης με τον... Όχι με τον Αποστόλη. Μιχάλη είναι βρε. Πίσω Γιάννη, φίλα. Γιάννη, Νεκτάρι πιο πίσω. Μπράβο. Έλα. Πάμε δικό μας. Δεν έχει δύο φάουλ. Και από το 3. Έτοιμοι. Νίκο, έλα. Όχουσα ρε. Μπράβο Νίκο. Την επόμενη ο Γιάννης και ο Μιχάλης. Νεκτάρι για σουτ. Πάρε φόρα βρε. Έλα. Γρήγορα. Έλα. Αλλαγή είναι. Ελάτε άμυνα. Ας την μπάλα.
Άμυνα, Μιχάλη. Έλα. Ρε εσείς θα γυρίσετε άμυνα, να βγάλουν τους δύο μπροστά τώρα. Αλλαγές, έλα, Γιάννης, Νεκτάριος. Κοιμόμαστε στην επιστροφή. Άντε, έλα. 2 ώρες να κάνουμε πλάγιο, 2 ώρες. Έχουμε να κάνουμε σουτ, γιατί μπαίνεις μέσα. Στο δεύτερο εμίχρονο χάνουμε, κύριε, 2-0, το ξέρετε. Πιο γρήγορα επιστροφή. Εσείς το Μιχάλη είπα να βγει, γιατί θα με τρελάνετε. Εσύ είσαι μέσα. Ρε Μιχάλη. Καλό. Μιχάλη, αλλαγή. 1, 2. Έλα. Ξυπνάμε. Αποστόλη μπροστά είσαι με τον Ντάνιελ. Μιχάλη σε παλάκι, γιατί είχες όλοι, γιατί δεν είναι κάτι. Παίκτες βρείτε, Ντάνιελ, γύρνα. Καθίστε κάτω. Ντάνιελ, πήγαινε κοντά, εκεί, στον Αλέξη. Αποστόλη. Ρε Αποστόλη, ποιον φύλας, για πες μου. Ναι, πήρε κεφαλιά όμως. Ανέβα. 3. Μπροστά με τα χέρια. Μπράβο. Ανέβα. Εντάξει, Αλέξης, πέσει. Ρε Σιμπίλη, με τα χέρια μπροστά δεν μπορείς. Ανέβα, Αποστόλη. Νεκτάριε, μείνε πίσω. Μπράβο, Νεκτάριε. Πάσα. Αλέξης, μέσα. 5 φάουλ ο Νίωκος. Αλέξης το κάνει μέσα. Ξυπνάμε. 5 Ντάλλας. Πήγαινε για σου τώρα, Αλέξη. Παπαποστόλης με τον Αλέξη. Έχουμε κερδίσει πέναλτι. Αλλά ένα πρέπει να κάνει. Άντε βρε Αποστόλη, δυνατά. Δεν πάει. Μπράβο, Αποστόλη. Έχουμε κερδίσει πέναλτι. Πίσω, σφαίρα. Θα γυρίσετε πίσω, Ντάνιελ. Κύριε Κανεγόρη, θα βγάλει. Το δείτε. Άλεξ, εσύ. Μπράβο. Μπράβο, Ντάνιελ. Και αλλαγές, οι άλλοι δύο. Έλα, Αποστόλης Νεκτάριος, έλα, γρήγορα. Αλέξη πίσω με τον Γιάννη. Ο Αλέξης κάνει τον άλλο τον χωρίς. Ωραία. Καθίστε. Ρε, πως είναι το σκορπιό 1.